Ο Γούρης σώθηκε από μια κοπέλα σε πολύ δύσκολη κατάσταση, γιατί το πόδι του, αυτό που λείπει, κόντευε να πάθει συψαιμία. Είχε καταστραφεί τελείως. Το λέει ο Γκάρι Φρανσιόν, ο φιλόσοφος για τα δικαιώματα των ζώων, ότι αυτά τα ζώα είναι σαν πρόσφυγες ενός πολέμου που τους έχουμε κηρύξει. Ζούνε μέσα στην πόλη μας, σε άθλιες συνθήκες, έχουν πάρα πολύ μικρό προσδόκιμο ζωής, αν είναι στο δρόμο, και κινδυνεύουν μόνιμα από φόλες, από ατυχήματα τροχαία, από κακοποίηση και από ασιτεία. Και ίσως γι' αυτό έγινα vegan, γιατί στην αρχή δεν μπορούσα, όταν άρχισα να κοιτάω τα ζώα γύρω μου στην πόλη, συνειδητοποίησα ότι δεν μπορούσα να το ξεδώ. Και νομίζω ότι αυτό είναι το κλειδί γενικά για όλα τα ζητήματα που μας απασχολούν. Αυτό που λέμε στη φιλοσοφία Gestalt Switch. Όταν ξαφνικά αλλάζει, κοιτάς το ίδιο πράγμα, αλλά βλέπεις κάτι άλλο. Και όταν από εκεί που έβλεπες ένα μπουκάλι γάλα, ξαφνικά βλέπεις μια αγελάδα που κλαίει γιατί της πήραν το μωρό της και βλέπεις το μητρικό της γάλα συσκευασμένο σε ένα μπουκάλι για να φάσεις τα δημητριακά σου, εκεί δεν μπορείς να το ξεδείς. Εγώ δεν μπορούσα να το ξεδώ. Η Έλλη είναι queer, φεμινίστρια και vegan ακτιβίστρια. Διάφορα κινήματα κοινωνικής δικαιοσύνης ενώνονται στο πρόσωπό της, καθώς η ίδια παλεύει και διεκδικεί δικαιώματα ανθρώπινα, ζωικά και πλανητικά. Όχι απλά αυτοπροσδιορίζομαι ως φεμινίστρια. Θεωρώ ότι είναι ντροπή να μην αυτοπροσδιορίζεις ως φεμινίστρια. Ο σεξισμός και η πατριαρχία βρίσκονται στα πάντα, σε ό,τι ζούμε καθημερινά. Ας πούμε, το να μου αρέσουν οι γυναίκες στην κοινωνία που ζούμε θεωρείται φετίχ για τα μάτια των αντρών. Και στο πώς έχουμε κανονικοποιήσει, δηλαδή, ας πούμε, επιθέσεις που έχω βιώσει στο δρόμο, παρενόχληση, πόσο τα είχα κάνει κανονικά στο μυαλό μου. Αυτό το συνειδητοποίησα μια μέρα που διάβαζα για το Me Too και λέω εντάξει, πόσο χαίρομαι, ας πούμε, που μπόρεσαν να μιλήσουν αυτά τα άτομα και να το βγάλουν από μέσα τους αυτό που τους συνέβη. Και μετά σκέφτηκα πόσο τυχερή είμαι εγώ που δεν μου έχει συμβεί τίποτα τέτοιο. Και όσο το σκεφτόμουν, λέω, εντάξει, δεν μου έχει συμβεί τίποτα, δεν μου έχει συμβεί τίποτα πέρα από τα συνηθισμένα. Όταν άρχισα να συνειδητοποιώ ποια είναι τα συνηθισμένα, λέω τελικά είναι συνηθισμένο όλες μας να βιώνουμε παρενόχληση, να βιώνουμε σεξισμό. Ο ακτιβισμός θεωρώ ότι είναι χρέος όλων μας. Θεωρώ ότι μας δίνει κίνητρο να ζούμε. Είναι πάρα πολύ rewarding αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον έτσι όπως το βιώνω εγώ. Και μόνο να σκεφτείς ότι έστω και ένα άτομο βιώνει μια καλύτερη ζωή χάρη σε αυτό που κάνεις, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι πιο όμορφο από αυτό. Γενικά αυτό που προσπαθούμε πάρα πολύ να κάνουμε είναι να φέρουμε γέφυρες ανάμεσα στα κινήματα. Και ουσιαστικά αυτό είναι η διαθεματικότητα. Και γι' αυτό προσπαθούμε πάρα πολύ να συνεργαζόμαστε και με άλλες οργανώσεις και να τις βάζουμε στη συζήτηση. Ο ακτιβισμός μπορεί να λάβει διάφορες μορφές. Για παράδειγμα, μία διαμαρτυρία ή δράση στο δρόμο, ή ενημέρωση και ευαισθητοποίηση για το εκάστοτε ζήτημα. Μπορεί να είναι και online ακτιβισμός, με δημιουργία ενημερωτικού και εκπαιδευτικού υλικού για τα social media. Έχω φτιάξει κάποιους οδηγούς, γιατί ξέρω ότι για πολλοί κόσμο είναι όλα πολύ δύσκολα και χαοτικά, όπου έχω κάνει, ας πούμε, για καθαριστικά, για αντιλιακά, για προφυλακτικά, έτσι ώστε να δίνω τις επιλογές σε όλα τα άτομα, να μάθουν για τη βία που βρίσκεται πίσω από αυτά που αγοράζουν. Το άλλο που κάνω πολύ είναι να επεξηγώ έννοιες και όρους, γιατί εντάξει, έχω σπουδάσει και φιλοσοφία, οπότε προσπαθώ πολύ να μιλάω από το τι είναι ο βεγγανισμός ουσιαστικά και ιστορικά και φιλοσοφικά, μέχρι το τι είναι η ομοφοβία, τι είναι ο εσωτερικευμένος μισογενισμός. Όλα αυτά τα ζητήματα προσπαθώ να τα θίξω, και ζητήματα οικολογίας και body positivity, αλλά έχω δεχτεί και επίθεση και απειλές. Το τελευταίο περιστατικό ήταν ένας άντρας που άρχισε να μου στέλνει συμφωνητικά μηνύματα και να μου λέει «θα σε μαχαιρώσω».
θα σου κάψω το σπίτι, και εσύ και η πατσαβούρα οι φίλοι σου να πάθετε το ένα και το άλλο. Αλλά δεν είναι ο πρώτος, δηλαδή οι επιθέσεις είναι κατά κόρον από άντρες, δηλαδή είναι η συντριπτική πλειοψηφία, νέοι άντρες περισσότεροι, οι οποίοι ή θα σου επιτεθούν επειδή είσαι vegan και θα σου στέλνουν νεκρά ζώα. Από τα φεμινιστικά και τα queer αιτήματα μέχρι το vegan κίνημα και την οικολογία, η Άλλη μας δείχνει πώς μπορεί κανείς να διεκδικεί δικαιώματα διαθεματικά, πηγαίνοντας για παράδειγμα με το vegan μπλόκο στο Athens Pride και κρατώντας πλακάτ για ισότητα ανάμεσα σε όλα τα είδη. Ένα πράγμα που με βοήθησε το Pride ήταν να νιώσω πιο άνετα με το σώμα μου, γιατί είναι από τα λίγα μέρη που ξαφνικά στο κέντρο της Αθήνας και νιώσω ότι δεν συγκρίνουν οι άνθρωποι. Και εγώ είναι η πρώτη φορά που έβγαλα την μπλούζα μου δημόσια, γιατί πάντα ένιωθω ότι το στήθος μου είναι προκλητικό, είναι υπερβολικό, τραβάει τα βλέμματα. Και για πρώτη φορά ένιωσα ότι δεν με κοιτάει κανείς περίεργα και ότι είμαι κομμάτι ενός συνόλου που είμαστε όλοι καλά και νιώθουμε καλά με τα σώματά μας και δεν ντρεπόμαστε. Οπότε όλο αυτό, δεν ξέρω, για μένα ήταν πολύ απελευθερωτικό και θεωρώ ότι είναι κάτι που το χρειαζόμαστε. Δεν ξέρω άνθρωπο που να μην το χρειάζεται. Το nickname μου είναι Vegan Feminist Witch, που είναι και στο Instagram. Και ο λόγος γι' αυτό είναι ότι από μικρή με φωνάζανε μάγισσα, γιατί είχα πάρα πολύ μαύρα μαλλιά και γιατί αγαπούσα τις γάτες. Και πάντα ήμουν πεπισμένη ότι είμαι μάγισσα. Όταν αργότερα σπούδασα ιστορία της επιστήμης και ανακάλυψα πόσο καταπιεσμένες ήταν οι θεωρούμενες ως μάγισσες, ήρθε και κούμποσε μέσα μου. Και πόσο μάλλον όταν πήγε ο Μπογδάνος και είπε vegan μπαχαλοσατανίστρες μάγισσες, λέω αυτό είμαι αυτό που μισείς. Μιλάμε για τους ανθρώπους που δεν θέλουν να χάσουν την ισχύ τους και την εξουσία που ασκούν πάνω στα σώματά μας. Και όλη τους η δύναμη είναι επειδή πατάνε πάνω μας. Δεν θέλουν να ενδυναμωθούμε και γι' αυτό πρέπει να μην σταματάμε να τους απαντάμε. Θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε πάντα εκεί και να τους απαντάμε.